θα συζητήσουμε 3 πάρα πολύ σημαντικά πράγματα που αφορούν το άμεσο μέλλον σου, τον παραλληλισμό ανάμεσα στον μικρό και στον μεγάλο ύπνο, τη μία και ίσως από τις σημαντικότερες ερωτήσεις που πρέπει να θέσεις και να απαντήσεις άμεσα στον εαυτό σου και κάποιες οδηγίες για το σεμινάριο Αναζωογόνησε νου και σώμα που έχουμε αυτή την Κυριακή, 24 Σεπτέμβρη. Έχουν γίνει πάρα πολλές έρευνες πλέον και μελέτες και είναι ξεκάθαρο ότι ο τρόπος που πέφτουμε για ύπνο, η ψυχολογία μας, η σκέψη μας, η ενέργειά μας πριν την κατάκληση θα επηρεάσει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό το πόσο θα αναζωογονηθεί το είναι μας, το σώμα μας, το πνεύμα μας και το μυαλό μας. Τη στιγμή λοιπόν όπου η συνείδησή μας μεταβαίνει σε κάποιους άλλους τόπους κατά τη διάρκεια του ύπνου, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το πώς θα μπούμε σε αυτά τα πεδία. Και όχι μόνο το πώς θα μπούμε, τα οποία θα μας πάνε είτε σε ωραίες θετικές εμπειρίες είτε σε όχι τόσο ωραίες ή θετικές εμπειρίες, ή μπορεί και να μην δούμε και τίποτα, θα επηρεαστεί ο τρόπος που θα δουλέψει η ανάπλαση του σώματος, αλλά και επίσης πολύ σημαντικό, θα επηρεαστεί ο τρόπος που θα ξυπνήσουμε και κατ' επέκταση σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό ο τρόπος που πρόκειται να κυλήσει η επόμενη μέρα. Οπότε βλέπουμε ξεκάθαρα ότι είναι μια ακολουθία πραγμάτων και έχουμε πολύ μεγάλο όφελος να φροντίσουμε την ώρα της κατάκλησης να μπαίνουμε με μια συγκεκριμένη δόνηση μέσα στον ύπνο. Παρά λοιπόν τα όσα δύσκολα ίσως συμβαίνουν στη ζωή μας, πρέπει να δουλέψουμε πάρα πολύ αυτή την άσκηση ευγνωμοσύνης, καθώς επίσης και το να εστιάζουμε στις θετικές σκέψεις, στα ωραία συναισθήματα και στις υψηλότερες δονήσεις. Γνωρίζω ασφαλώς ότι δεν είναι πάντα εύκολο, γι' αυτό λοιπόν έχουμε την προπονητική ζωή, διότι όλα είναι θέμα προπόνησης, εκπαίδευσης και γνώσης, με την προϋπόθεση βέβαια ότι υπάρχει και η διάθεση. Αν λοιπόν υποθέσουμε ότι ισχύει το κυμβάλιον και αυτός ο νόμος από τον Ερμή Τρισμέγιστο, το όπως κάτω έτσι και πάνω και αντίστροφα, τότε ίσως έχει ενδιαφέρον η σκέψη που μας λέει ότι εκτός από τον μικρό ύπνο υπάρχει και ο μεγάλος ύπνος. Ο μικρός ύπνος είναι ο ύπνος που κάνουμε κάθε μέρα στη ζωή μας, ο μεγάλος ύπνος είναι ο ύπνος που φεύγουμε από αυτό το πεδίο, εφόσον υπάρχει αυτή η επανενσωμάτωση. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν θα είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε τον τρόπο, τη δόνηση, την ενέργεια με την οποία φτάνουμε σε αυτό το σημείο και ξεκινάμε εκείνη τη μετάβαση. Το πώς θα φύγει η συνείδησή μας, το είναι μας. Γιατί με την ίδια λογική το πώς θα γίνει η ανάπλαση, το πώς θα γίνει η αναζωογόνηση, το πού επρόκειτο να πάει, σε τι είδους πεδία και να συσχετιστεί με τι είδους ενέργειες θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Εδώ λοιπόν έρχεται και αυτή η μία που είναι από τις σημαντικότερες ερωτήσεις που πρέπει να θέσεις και να απαντήσεις στον εαυτό σου. Και αυτή η ερώτηση είναι η εξής. Εάν τώρα, στα επόμενα 5-10 λεπτά, μία ώρα, στις επόμενες κοντινές στιγμές μέσα στη μέρα, εάν σταματούσαν όλα και ήσουν έτοιμος ή έτοιμη να κάνεις αυτή τη μετάβαση, γιατί κανείς μας δεν ξέρει τι μας ξημερώνει, με τι δόνηση θα έφευγες, με τι σκέψεις, με τι συναισθήματα, με τι βαρύδια? Είπες αυτά που ήθελες να πεις, έκανες αυτά που ήθελες να κάνεις, δούλεψες μέσα σου αυτά τα βαρύδια τα οποία σε κρατούν πίσω και κάτω? Θα έφευγες με ενοχή, που είναι από τα πιο καταστροφικά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε στον εαυτό μας? Η ενοχή, παρεπιπτόντως, δημιουργεί το δικό μας ενεργειακό αυτοάνωσο και όχι μόνο. Γιατί η ενοχή είναι ο πυρήνας, το είναι που στρέφεται εναντίον του είναι. Η άσκηση λοιπόν και η βοήθεια που θέλουμε από σένα για να βοηθηθούμε όλοι είναι να γράψεις κάτω στα σχόλια εάν συνέβαινε αυτό το γεγονός, δηλαδή αν όλα τελειώνανε ή παγώνανε τώρα, στα επόμενα λεπτά, στις επόμενες ώρες, εσύ πώς θα έφευγες? Και αν ο τρόπος που θα έφευγες δεν σου αρέσει, δεν πιστεύεις ότι είναι ο βέλτιστος που θα μπορούσες να έχεις, τότε τι είναι αυτό το οποίο θα έπρεπε να πεις, να κάνεις, να αλλάξεις μέσα σου αυτά τα επόμενα λεπτά, ώρες, στιγμές, προκειμένου να φύγεις πιο ανάλαφρος και πιο ανάλαφρη? Θα κάνω εγώ την αρχή και θα πω ότι αυτό που θα ήθελα είναι να έχω φροντίσει ώστε να έχω τη δυνατότητα
ενεργειακά, χρονικά, οικονομικά, να μπορέσω να κάνω με βοήθεια μία πολύ βαθύτερη βουτιά εσωτερικά, ώστε να βρω δύο βασικές ρίζες οι οποίες παράγουν κατά περιόδους κάποια συγκεκριμένη θλίψη, παράγουν κάποιες μη ωφέλιμες συμπεριφορές και παράγουν εγώ, αυξάνουν το εγώ. Και όλα αυτά μου στερούν τη δυνατότητα να μπορέσω να είμαι πιο αφοσιωμένος σε αυτό εδώ που κάνουμε όλοι μαζί. Οπότε κλείτοντας, για παράδειγμα, τι θα κάνω? Θα διαλογιστώ, θα μιλήσω με το είναι μου, θα πάρω ένα χαρτί και ένα μολύβι να γράψω κάποια πράγματα και ουσιαστικά να έρθω σε μια συμφωνία με τον εαυτό, να τα βρω με τον εαυτό στο συγκεκριμένο κομμάτι, ώστε να υπάρχει συμφιλίωση, ευθυγράμμιση, καμία ενοχή, αλλά αναγνώριση, αποδοχή και όσο προλάβω μια αλλαγή του εσωτερικού προγραμματισμού, μια αλλαγή στον τρόπο που βιώνω την πραγματικότητα σήμερα. Εσένα, τι είναι αυτό το οποίο σε βαραίνει, τι είναι αυτό που ενδεχομένως να σου δημιουργήσει ενοχή την ώρα που θα φεύγεις και τι είναι αυτό το οποίο μπορείς πρακτικά σήμερα ή σε λίγες στιγμές, λίγες ώρες μετά να κάνεις ώστε να βοηθήσεις σε αυτή τη μετάβαση, αν όλα σταματούσαν τώρα. Για όσους γνωρίζουν και για όσους ασχολούνται με όλα αυτά, η συγκεκριμένη άσκηση είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί όλα δείχνουν ότι αυτό το Matrix δεν αισθάνεται, δεν πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Οπότε καλό είναι να έχουμε τακτοποιήσει τις εσωτερικές μας υποθέσεις. Χωρίς να σημαίνει αυτό ότι αύριο μεθαύριο πρόκειται να γίνει τίποτα περίεργο, απλά το παίρνουμε αυτό σαν σκέψη ώστε να ωφεληθούμε από αυτό, να το μετουσιώσουμε σε κάτι θετικό, σε κάτι το οποίο θα μας κινητοποιήσει να κάνουμε αυτή την τακτοποίηση την οποία συνεχώς αναβάλουμε. Σε λίγο διάστημα θα κάνουμε ξανά και το σεμινάριο της αναβλητικότητας, όμως για την ώρα θα μείνουμε στο αναζωογόνησε νου και σώμα που είναι αυτή την Κυριακή και να πούμε τα εξής. Μέχρι το Σάββατο το βράδυ, σήμερα αύριο δηλαδή, θα είναι οι τελευταίες συμμετοχές. Θα βάλω πάλι το link από κάτω, ώστε να μπορέσουν όσοι θέλουν και δεν έχουν γραφτεί, να γραφτούν για να το παρακολουθήσουν. Είναι δωρεάν το συγκεκριμένο. Θα πρέπει να έχουμε χαρτί και μολύβι, στυλό μαζί μας, γιατί θα μπούμε σε αρκετά βάθη, θα πούμε αρκετές λεπτομέρειες, έρευνες και ωραίες πρακτικές, οι οποίες θα μας βοηθήσουν να πάρουμε πράγματα, να τα έχουμε μαζί μας, ώστε μέσα στην καθημερινότητά μας και όχι μόνο στις διακοπές να μπορέσουμε να βαθαίνουμε μέσα μας και να βοηθάμε σε αυτή την αναζωογόνηση και να μην περιμένουμε Χριστούγεννα, Πάσχα και διακοπές να τα στριμώξουμε όλα εκεί πέρα, αλλά να μπορούμε κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα να βοηθάμε τον εαυτό μας και το είναι μας. Τέλος, να πούμε, επειδή έχει αλλάξει ο τρόπος επικοινωνίας, ο τρόπος όπου έρχονται τα email και τα newsletter, 2-3 ώρες πριν ξεκινήσει το σεμινάριο, θα σταλεί το link για να μπορέσουμε όλοι να συνδεθούμε live στο Zoom. Οπότε, εάν δεν έχεις περάσει το email μου στη λίστα των διευθύνσεων, τότε καλό είναι να ρίξουμε μια ματιά στα spam, στα ανεπιθύμητα ή στις προσφορές. Γιατί εκείνη την ώρα πριν ξεκινήσει δεν θα μπορέσουμε να έχουμε επικοινωνία και θα πάμε κατευθείαν στο live. Οπότε, κάνε την άσκηση. Μοιράσου μαζί μας και βοήθησέ μας να δούμε τι θα μπορούσαμε ενδεχομένως και εμείς να κάνουμε, να υποφεληθούμε από εσένα και τα υπόλοιπα τα λέμε την Κυριακή. Και αν για κάποιο λόγο περνάς κάποιες δυσκολίες στη ζωή σου, ίσως σε βοηθήσει αυτό εδώ.